Εκεί οι χριστιανοί μπερδεύονται και λέει, μου είπε ο πνευματικός να κάνω υπακοή, αφού το είπε ο πνευματικός, να μην ασχολούμαι με αυτά τα πράγματα. Για αυτούς ο ένας θεολόγος έλεγε, είναι ευλαβείς βλαμμένοι. Αν ο πνευματικός σου πει ένα μήνα να μην φας και να μην πεις νερό, θα κάνεις υπακοή. Λέει δεν κάνω. Εκεί για να γλιτώσει το σώμα του κάνει υπακοή. Εδώ για να χάσει την ψυχή του κάνει υπακοή. Έχουμε καθήκοντα. Πολλοί άνθρωποι λένε ότι εμείς κάνουμε υπακοή στην εκκλησία. Αυτό σου είπε τώρα. Που είναι πνευματική πολύ. Ότι αφού μας λέει η εκκλησία κάτι, εμείς θα το δεχτούμε. Ποια εκκλησία? Ποια εκκλησία? Η εκκλησία είναι οι πατέρες, αυτοί που δίδαξαν και απαγορεύουν τα συλλήτωκα και τις προσευχές. Η εκκλησία έχει κανόνες, έχει νόμους. Έχουμε καθήκοντα προς τους πνευματικούς μας πατέρες και καθήκοντα προς τον Θεό. Τα καθήκοντα προς τον Θεό είναι υπέρτερο των καθηκόντων προς τους πνευματικούς μας πατέρες. Αν ένα καθήκον προς τους πνευματικούς μας πατέρες συγκρούεται με το καθήκον προς τον Θεό, πάβει να εστί καταργείται. Παράδειγμα έχουμε την Αγία Γραφή, τον αιώνιο και αλάθετο Λόγο του Θεού. Οι Ιουδαίοι αρχιερείς ήταν οι πνευματικοί ηγέτες στην εποχή του Κυρίου μας. Πιάσαν τους Αποστόλους, τους βάλαν φυλακή και τους είπαν να μην κηρύξουν. Πήγε ο άγγελος, τους έβγαλε και τους είπε να κηρύξουν. Και όταν τους πιάσαν και τους είπαν, εμείς τι σας είπαμε, γιατί δεν κάνετε υπακούει, τι απολογήθηκε ο Απόστολος Πέτρος. Πειθαρχήν δι Θεού μάλλον οι ανθρώπες. Θα κάνουμε υπακούει στους πατριαρχάδες, στους δεσποτάδες, όλους τους πνευματικούς μας πατέρες, όταν λένε κάτι σύμφωνο με το, που είναι σύμφωνο με το θέλημα του Θεού. Αλλιώς δεν θα κάνουμε υπακούει σε κανέναν. Και αν άγγελος εξ ουρανού ευαγγελίζεται ημίν. Λες να κάνουμε υπακοή στην εκκλησία, Γιώργη, έτσι. Λένε μερικοί δεσποτάδες στους Έλληνες να στεφανώσετε έναν Ορθόδοξο με έναν Ετερόδοξο. Και λέει ο παππούλης, δέσποτα δεν μπορώ να το κάνω αυτό γιατί το απογορεύουν οι κανόνες. Και αναφέρει το Αποστολικό Λόγιο. Πείθεστε τις οικουμένες ημών και υπήκετε. Ακούστε, λέει ο Απόστολος, είμαι πνευματικός ο πατέρας, οφείλεις να κάνεις υπακούει. Πώς ο Ιερός Χρυσόστομος ερμηνεύει αυτό το πείθεστε τις οικουμένες ημών και υπήκετε? Ρωτάει ο Άγιος, είμαι πονηρός ο ηγούμενος και ου πειθόμεθα? Και ρωτάει και παροτρύνει εξής, πονηρός πώς λέγεις, είμαι πίστεως ένεκεν, φεύγει αυτόν και παρέτησε. Μόνον άνθρωπος ή, αλλά καν άγγελος εξ ουρανού κατεών. Ακούτε, λέει ο Άγιος, και άγγελος να είναι. Πώς θα κάνουμε που ακούει σε ένα δεσπότη που λέει να στεφανώ σε έναν Ορθόδοξο με έναν Ετερόδοξο. Που λέει ότι είναι αδελφοί μας και πρέπει να ενωθούμε με αυτούς.